Γεια σας, έχω ξυπνήσει πριν αρκετή ώρα, αλλά τώρα κατάφερα να κάνω κάτι να φάω. Είναι ήδη λίγο αργά για να πω την αλήθεια, αλλά ξύπνησα με πονόκυλο γιατί αδιαθέτησα και έπρεπε οπωσδήποτε να φάω κάτι, γιατί τα φάρμακα που παίρνω με πειράζουν στο στομάχι μου. Οπότε τώρα θα φάω, θα τελειώσω το βίντεο που έχω αφήσει να συμπληρώσω κάποια πράγματα στο description box κλπ. Και θα το ανεβάσω σιγά σιγά. Εν τω μεταξύ έχω να κάνω και κάποιες άλλες δουλειές, οπότε θα σας αφήσω εδώ πέρα. Θα πάω να τις κάνω και θα ξαναμιλήσουμε αργότερα.
Μόλις γύρισα απ' έξω, όπως είδατε πήγα στο κέντρο. Αρχικά πήγα στα Μιγκάτο για να ψωνίσω ένα ζευγάρι παπούτσια. Σας έδειξα ήδη την τελική μου επιλογή, αλλά θα τα δείτε φορεμένα μέσα στις επόμενες εβδομάδες σίγουρα σε κάποιο outfit post στο blog μου, αλλά και στο Instagram, οπότε ακολουθήστε με εκεί πέρα αν δεν με ακολουθείτε ήδη. Θα με βρείτε ως Do You Speak Gossip. Και μετά πήγαμε να φάμε frozen yogurt στο αγαπημένο μου καφέ στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό που έφαγα εγώ, που ήταν μέσα στο βαζάκι, ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό, το οποίο περιέχει μέσα κομματάκια βάφλας, frozen yogurt και ό,τι sauce θέλετε. Δηλαδή ό,τι βάζετε πάνω στο frozen yogurt μπορείτε να το βάλετε και εκεί μέσα και να κάνετε μία επιλογή από διάφορες σοκολατένιες και μη sauce. Για παράδειγμα, το δικό μου είχε μέσα κρέμα ζαχαροπλαστικής, σοκολάτα Oreo και σοκολάτα Lila Paus. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και σίγουρα θα ξαναπεράσω να φάω τόσο αυτό όσο και να δοκιμάσω και τα υπόλοιπα γλυκάκια που έχουν φέρει. Πριν κλείσω αυτό το vlog θέλω να σας δείξω τι περιέχει το σακουλάκι μου, να το ανοίξουμε μαζί. Είναι αυτό εδώ πέρα, το νούμερο 9 και το ανοίγω αυτή τη στιγμή γιατί θέλω να ξεκινήσω και καθώς έχει πάει 12 η ώρα και πρέπει να ξεκινήσω οπωσδήποτε editing το συντομότερο δυνατό. Έχει μέσα αυτό εδώ πέρα το σοκολατάκι. Όπως τα είδατε τις προηγούμενες 2 μέρες τα δώρα μου ήταν extra special, ειδικά το προχθεσινό ήταν τέλειο. Να πάτε να δείτε το βίντεο από 2 μέρες πριν για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Αύριο λογικά θα ξυπνήσω σχετικά νωρίς, εξαρτάται τι ώρα θα κοιμηθώ, για να πάμε να βγάλουμε κάποιες outfit φωτος για το blog. Και την υπόλοιπη μέρα θα την περάσω λογικά σπίτι δουλεύοντας, γιατί έχω να βγάλω την δουλειά όλης της υπόλοιπης εβδομάδας, καθώς θα είναι μια πάρα πολύ φορτωμένη εβδομάδα. Θέλω να μείνω λιγάκι ένα διήμερο στο σπίτι να δουλέψω. Γενικότερα το Σαββατοκύριακο βγάζω την περισσότερη δουλειά για τα sites μου. Οπότε κλείνω αυτό το vlog εδώ, δεν μιλάω άλλο. Ελπίζω να τράβηξα ωραία πλάνα και να βγει και όμορφο το βίντεο. Θα τα πούμε αύριο με το επόμενο vlog μας. Φιλάκια πολλά! Γεια σας!